Στις 22 και 23 Αυγούστου γιορτάζει ο ναός της Παναγίας Οδηγήτριας στο Βηρό. Και τις δύο μέρες ο Πολιτιστικός Σύλλογος του χωριού διοργανώνει μεγάλο παραδοσιακό πανηγύρι. Με μια από τις καλύτερες ορχήστρες του νησιού. Πολλά ψητά σούβλας, γλέντι, τραγούδι και χορός. Στις 22 και 23 Αυγούστου σας περιμένουμε στο Βηρό.